τον πόνο να απουσιάζει, ενώ η κινητικότητα της αρχαίας κάμψης έχει αποκατασταθεί πλήρως. Να δούμε και ένα κάταγμα και συγκεκριμένα υποκεφαλικό σπυροειδές, το οποίο συνοδεύεται από έντονο πόνο και εκτεταμένο είδημα, μετά από 13 συνεδρίες σε διάστημα 4 εβδομάδων. Η πόρωση βλέπουμε πως σχεδόν έχει επιτευχθεί, η κατάσταση του σχέδιου είναι μη ειδηματώδης, ενώ η κινητικότητα είναι σαφώς πιο βελτιωμένη σε σχέση με το στάδιο της αποκατάστασης. Ο Φερέτη, σε μια παρόμοια έρευνα, κατέγραψε και αυτός ως καλή εξαιρετική μυοσκελετικές παθήσεις στο ποσοστό 86% των ασθενών του. Σε μια άλλη έρευνα, η οποία ανέδειξε την αποτελεσματικότερη δράση της διαμαγνητικής σε διάφορα ειδήματα, σε σύγκριση όμως με άλλα φυσικά μέσα, με την ηλεκτρική παροχέτευση και με τη φαρμακευτική αγωγή, ενώ επίσης το 2005 οι Ιταλοί τέσταραν την διαμαγνητοφόρηση, μόνο αυτή, την πρόθεση δηλαδή μορίων φαρμάκου, σε παθήσεις, σε πνευμονώδεις παθολογίες και ανέδειξαν ωφέλιμα αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα η πρόθεση μορίων ιαλουρονικού οξέως σε βαριά οστεοαρθρίτιδα. Οι περιορισμοί της μελέτης έχουν να κάνουν με το μικρό δείγμα των ασθενών της παθήσης, με την αδυναμία παρακολούθησης της εξέλιξης πορείας, ένα follow-up, και έστω και επικουρικά υπήρξε χρήση και άλλων φυσικών μέσων κατά την αποκατάσταση σε πολλές παθήσεις. Τι συμπεραίνουμε, τι μας μένει από αυτή τη μελέτη? Ότι η επίσκεψη του χρόνου αποκατάστασης και η εξάλληψη των συμπτωμάτων συγχωρούν σε μια αύξηση της ποιότητας της αποκατάστασης. Θέτοντας έτσι τις νέες τεχνολογικές εφαρμογές, στις οποίες ανήκει η διαμαγνητική αντλία, ως ένα πολύ ισχυρό όπλο στα χέρια του θεραπευτή για την αντιμετώπιση των μυοσκελετικών παθήσεων και όχι μόνο. Όλα αυτά μας δίνουν μια μεγαλύτερη απόδοση στην διαιτητική αγωγή, αλλά και στην αύξηση της ποιότητας ζωής των ασθενών μας, δύο πυλώνες στους οποίους πρεσβεύει η ψυχοθεραπεία, και αυτό αφορά όχι μόνο τους επαγγελματίες αθλητές, οι οποίοι επιστρέφουν πιο γρήγορα στην δράση, αλλά και την νοικοκυρά και τον επαγγελματία και τους ηλικιωμένους. Τι μπορούμε να προτείνουμε για το μέλλον? Μια μελέτη με μεγαλύτερο δείγμα ασθενών, στους οποίους θα ασκηθεί μόνο η διαμαγνητική αντλία, και πιθανότατα κάποια συγκριτική μελέτη με άλλα φυσικά μέσα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή.